ήχος. Τον ακούμε συνέχεια, καθημερινά. Άλλοτε του δίνουμε σημασία και άλλοτε όχι. Απλώς συνυπάρχουμε. Ήχος είναι οτιδήποτε ακούμε και όσα δεν ακούμε, όσα δεν μπορούμε να ακούσουμε, όσα δεν θέλουμε να ακούσουμε και όσα απλώς τα αγνοούμε. Σε κάθε περίπτωση, αυτός είναι εκεί. Είναι εντυπωσιακός ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να διαμορφώσει μία σκηνή. Από κοινότυπη, καθημερινή, σε ιδιαίτερη, σε μαγική. Είμαστε τόσο στενά και υποσυνείδητα συνδεδεμένοι με τον ήχο, που είναι αδύνατον στον ανθρώπινο νου να αντιληφθεί μια εικόνα χωρίς ήχο. Και φυσικά το αντίστροφο. Ο ανθρώπινος νους έχει εκπαιδευτεί με τέτοιο τρόπο που του είναι αδύνατο να μην συνδυάσει ένα ηχητικό ερέθισμα, έναν ήχο, με μια εικόνα. Αναπόφευκτο. Η ιδιαιτερότητα αυτή του ανθρώπινου υποσυνείδητου μας καθιστά τόσο ευάλωτες και ευάλωτους απέναντι στον ήχο. Η μελαγχολία της βροχής. Σε τι οφείλεται άραγε? Στις σταγόνες που πέφτουν, στη συννεφιά, στον αέρα, ίσως σε τίποτα από αυτά. Τι και αν μερικοί κόκκι ρυζιού και μία σακούλα σκουπιδιών μπορούσαν να μας μελαγχολήσουν το ίδιο. Ο ήχος της βροχής. Τι συναισθήματα σου προκαλεί? Προκαλεί μελαγχολία. Εμένα νοσταλγία. Εμένα θλίψη και λύπη. Με ηρεμεί. Με βοηθάει να οργανώσω τη σκέψη. Εμένα αγωνία. Εμένα προκαλεί άγχος. Εμένα μοναξιά. Αν ο ήλιος είχε ήχο, πώς θα ακουγόταν άραγε? Υπάρχει κάποιος ήχος που να σου θυμίζει το παρελθόν? Ποια είναι η πρώτη ανάμνησή σου που σχετίζεται με κάποιον ήχο? Αν η Δέσποινα ήταν ήχος, θα ήταν ήχος από το μπουζούκι. Αυτό το πιστεύω, επειδή η Δέσποινα συνέχεια παίζει μπουζούκι. Αν ο Παναγιώτης θα ήταν ήχος, θα ήταν ήχοι από εργαστήριο χημείας. Αν η Βάλια ήταν ήχος, πιστεύω θα ήταν κελάρισμα, ο ήχος από το ποτάμι. Αν η Μαρκέλα ήταν ήχος, πιστεύω θα ήταν ο ήχος από τις σελίδες ενός βιβλίου που ξεφυλίζει, επειδή είναι πολύ ήρεμος χαρακτήρας. Εάν η Μαρία ήταν κάποιος ήχος, πιστεύω πως θα ήταν σαν τα κύματα που σκάνε στην ακτή, γιατί υπάρχουν φορές που είναι πολύ ήσυχη, πολύ ήρεμη και άλλες φορές που γελάει πάρα πολύ δυνατά και νευριάζει πολύ εύκολα. Αν η Ανθίπη ήταν κάποιος ήχος, θα ήταν το γάβισμα από το Τσιουάουα, γιατί όταν νευριάζει, τσιρίζει. Αν η Αργυρό ήταν ήχος, θα ήταν τα πόδια μιας γάτας. Περπατάει μες στη νύχτα, γιατί είναι πάρα πολύ αθώευη. Αν η Εύα ήταν κάποιος ήχος, θα έλεγα μια φλογέρα από την αρχαία Αίγυπτο, γιατί μου θυμίζει αυτές τις μαύρες τις γάτες με τα στολίδια εκεί πέρα και επειδή έχει και μια άγρια ομορφιά. Αν η Πλουμιστή ήταν ήχος, θα ήταν ο ήχος που κάνουν τα δάχτυλα όταν ακουμπάνε μια σελίδα ενός βιβλίου. Αν η Καλλιρό ήταν ήχος, θα ήταν ο ήχος που κάνουν τα πατουσίνια ενός σκιούρου όταν τρέχει, γιατί μου θυμίζει πάρα πολύ σκιουράκι. Άμα ήταν η Μαρία ένας ήχος, θα ήταν το ξυπνητήρι, γιατί συνέχεια γελάει και άμα αρχίσει να γελάει δεν σταματάει ποτέ. Άμα ήταν ο Γιάννης ήχος, θα ήταν γάβισμα σκύλου, γιατί ο σκύλος είναι μία ήσυχος και μία κάνει πολύ θόρυβο. Και ο Γιάννης συνήθως ή θα κάνει πολύ θόρυβο ή θα είναι πολύ ήσυχος. Με ποιον ήχο θα περιγράφετε τον εαυτό σας? Τον ήχο που
προκαλεί ο αέρας σε ένα δάσος, σε κάποια δέντρα. Τον ήχο που προκαλεί το κύμα καθώς πέφτει ειδικά σε βότσαλα, σε τέτοιες ή χτυπάει βράχια. Άκουσα πως είστε συνταξίχος καθηγητής. Σωστά. Το κουδούνι τι συναισθήματα σας θυμίζει, σας προκαλεί? Το κουδούνι, τα κουδούνια τότε ήταν διαφορετικά από ό,τι είναι σήμερα. Ήταν χειροκούδουνα, να το πούμε έτσι. Βέβαια, ως μαθητής, είτε στα χρόνια του δημοτικού, είτε του γυμνασίου, τις περισσότερες φορές ήταν ένας ήχος, ας το πούμε, ελευθερίας τις περισσότερες φορές. Υπάρχει κάποιος ήχος που σας θυμίζει το παρελθόν, που το συνδέει με το παρελθόν σας? Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Γκάμπο. Ως παιδί θυμάμαι τους ήχους των πηγαδιών που δούλευαν, το νερό που έβγαινε, τον ήχο που έκανε, το λέγαμε εμείς, η τρακατρούκα. Ήταν μια αντιρίδα καθώς γύριζε το μάγκανο για να μην επιστρέψει πίσω και έκανε ένα τάκα. Ναι, βέβαια δεν πάβει το κουδούνι να σηματοδοτεί μια αρχή και ένα τέλος. Είτε είναι της σχολικής ώρας, είτε είναι κάτι, ξέρω, ας πούμε, διαφορετικό. Και σαν σηματοδότηση μιας αρχής και ενός τέλους, τα συναισθήματά σου εξαρτώνται πάντα για το αν είναι αρχή, τι πας να κάνεις, αν είναι τέλος, τι τελείωσε. Παιδιά, θέλουμε ησυχία, Παντελούκα, ωραίο χαμόγελο σου παρακαλώ. Όπως το πρωινό σου. Όπως το πρωί που με βλέπεις εμένα και ανοίγει η ψυχή σου. Στην αρχή τώρα που θα ρίξει. Λοιπόν. Μαριέλα, ρίχνε μόνο εσύ. Πατένει στο τέλος. Όχι, βρήκα. Πρέπει να τελειογήσει, κιόλας έπρεπε να τα λέω. Ναι. Για πάμε. Αν η Δέσποινα ήταν ήχος, τι θα ήταν? Όχι ρε, σε απαντάς. Εσύ δεν μου θα την αγαπήσω.